Απευθείας, κυρίες και κύριοι, και θα επανέλθουμε μόλις χρειαστεί. Καλωσορίζουμε εδώ στο στούντιο τον κύριο Λέλο Δημητριάδη, πρώην Δήμαρχο Λευκωσίας βάλαμε. Καλώς ήρθατε, κύριε Δημητριάδη. Τον κύριο Ανδρέα Αγγελίδη, γράψαμε νομικός, κύριε Αγγελίδη. Και τον κύριο Νιαζίκη Ζιλγιουρέκ, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Καλώς ήρθατε, κύριε Ζιλγιουρέκ. Δεν ξέρω αν αποδέχεστε τον όρο παλέμαχοι. Ή είναι πολύ νωρίς. Όχι, εγώ το αποδέχομαι. Το αποδέχεστε. Συνταξιούχος. Παλέμαχοι λοιπόν στη δημόσια ζωή του τόπου. Για χρόνια ο κύριος Δημητριάδης, δήμαρχος Λευκωσίας, δεκαετίες κύριε Δημητριάδη. Τρεις. Και συνεργαστήκατε με τον κύριο Ακιντζή. Τώρα ο φίλος σας, όπως τον έχετε χαρακτηρίσει, έχω την εντύπωση στον πολίτη ή στην καθημερινή, δεν είμαι βεβαίως. Τον έχω χαρακτηρίσει για τον νόμο. Μάλιστα. Είναι ηγέτης των Τουρκοκυπρίων. Τι σημαίνει, πιστεύετε, αυτό για μας? Σημαίνει απλούστατα ότι είναι καλύτερος τώρα ελαφρώς ή αρκετά ανεκατάλληλος για να μπούμε σε συνομιλίες. Δηλαδή προτιμώ να έχω τον κύριο Ακιντζή εκεί παρά τον προηγούμενο. Άρα καλύτερα. Για μένα προσωπικά λέγω ότι είναι πάρα πολύ καλά αυτό το ότι βρεθήκαμε σε αυτήν τη θέση, διότι ξέρω ότι τα πράγματα τα οποία λέγει τώρα ο κύριος Ακιντζή και στις ομιλίες του ενώπιον του εκλογικού του σώματος αλλά και αλλού τα έλεγε από πολλού, δηλαδή είναι κάτι το οποίο επέταξε τώρα την τελευταία στιγμή, τα λέει και τα πιστεύει. Ποια είναι αυτά? Εγώ, λέει, εργάζομαι για το καλό της Κύπρου και τον βλέπω σύμμαχο μου. Αν ήμουν και εγώ μέλος κάποιας ομάδας που μιλούσε με τον κύριο Ακιντζή, θα τον έβλεπα ως σύμμαχο αυτόν τον άνθρωπο και ξέρω βεβαίως ότι θα υποστηρίξει καθηκόντως τα δικαιώματα εκείνων το οποίο νομίζει ότι είναι δικαίωμα των Τουρκοκυπρίων, όπως και ο άλλος ο συνομιλητής, το αντίθετο. Αλλά βλέπω στην ατμόσφαιρα καλή πίστη σε αυτήν τη συζήτηση, το οποίο είναι σημαντικό. Θα έρθουμε κοντά σας, κύριε Ζιλγιουρέκ. Απλώς βλέπουμε εκεί στην εικόνα στη Λευκωσία άρχισαν και πάλι τα μικροεπισόδια έξω από το Προεδρικό. Βλέπουμε λοιπόν μικροεπισόδια εκεί με ένα οδηγό ταξί. Λοιπόν, θα προστατεύσουμε λίγο και το τι λέγεται όσο μπορούμε, γιατί ακούστηκε μια υβρισία προηγουμένως. Λοιπόν, μάλιστα, είναι σύνδεση και υβρισία. Λοιπόν, κύριε Ζιλγιουρέκ, ερχόμαστε κοντά σας. Τι κατά τη γνώμη σας έχει γίνει εκεί στις κατεχόμενες εκλογές? Είχαμε μια αντιπαράθεση μεταξύ δύο αντιλήψεων. Αυτές οι εκλογές, όπως κάθε πολιτική εκλογή, γίνεται σε ένα ιδεολογικό πλαίσιο. Έτσι. Πρέπει να δούμε λίγο πίσω από τις εικόνες την ιδεολογία. Είχαμε αυτή την αντιπαράθεση μεταξύ του τουρκικού εθνικισμού και εκπρόσωπός του, τον κύριο Derviş Erol, και είχαμε και τον κύριο Mustafa Akıncı ως ένας κυπροκεντρικός πολιτικός που αντιλαμβάνεται την Κύπρο πρωτίστως. Είναι αυτό που λέει και ο κύριος Δημητριάδης όταν λέτε κυπροκεντρικός. Για την Κύπρο, βλέπει την Κύπρο ως μητέρα πατρίδα του. Και μάλιστα δεν είναι καθόλου τυχαία που όλη η συμβολική γλώσσα του κ. Ακιντζή, ξεκινώντας από την Ελιά μέχρι σε τραγούδια της Τηλιριάς, πρέπει να μιλήσουν από μόνο τους πολλά, έτσι, τι εκπροσωπεί ο κ. Ακιντζή. Άρα αυτή η αναμέτρηση ήταν μεταξύ της αντίληψης ότι δύο κοινότητες δεν πρέπει να ζήσουν μαζί υπό ένα κοινό κράτος. Αυτό εκπροσωπούσε ο κ. Erol. Μιλούσε για ξεχωριστό κράτος κατά διάρκεια του εξαιτία του και μάλιστα κατηγορούσε την στρατόπεδο των κύριων Ακιντζή ως φιλέλληνες και σχεδόν και προδότες. Ακούστηκαν αυτές οι φράσεις. Από την άλλη υπήρχε μια μεγάλη πλειοψηφία που κουβαλούσε ελιά και δήλωνε την αγάπη στην Κύπρο ως πατρίδα και βέβαιως τη μεγάλη βούληση ως επανένωση. Αυτή ήταν αντιπαράθεση στα κατεχόμενα και έχουμε μια μεγάλη νίκη του κύριου Ακιντζή. Επιτρέψτε να σας αναφέρουμε προς όλους βέβαια, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Αναστασιάδης, δήλωσε ότι η εκλογή Ακιντζή στην ηγεσία των Τουρκοκυπρίων δημιουργεί την ελπίδα η ειρήνη να επικρατήσει σε ολόκληρο το νησί για να επιτρέψει
σε Ελληνοκυπρίους και Τουρκοκυπρίους να ξαναζήσουν μαζί ειρηνικά. Δεν είναι η πρώτη δήλωση που έκανε στην Πασιδή, είναι νεότερη δήλωση. Μιλούσε σε παιδιά από το Δημοτικό Σχολείο του Αρσακίου Θεσσαλονίκης και του Δημοτικού Κάτω Πολεμικού Λεμεσού. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λοιπόν δήλωσε αποφασισμένος να συνεχίσει να εργάζεται σκληρά για λύση του Κυπριακού, εκφράζοντας την ικανοποίησή του για τα μηνύματα που δόθηκαν από την πλευρά του φίλου, όπως τον χαρακτήρισε, Μουσταφά Ακιντζή. Αυτή είναι η δήλωση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Κύριε Αγγελίδη, σας ακούμε τώρα. Η ιδεολογική διαφορά που αναφέρθηκε προηγουμένως μεταξύ των δύο κυρίων μονομάχων της Κυριακής προχθές και της περασμένης δεν ξεπερνά την έννοια ότι η Τουρκία βρίσκεται πάντα πίσω από κάθε πολιτικό ο οποίος εκπροσωπεί τους Τουρκοκύπριους μέσα από μια διαδικασία η οποία δεν συμπίπτει με το Σύνταγμα. Δεν ανεδείχθη αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, δηλαδή ανεδείχθη πρόεδρος ενός μορφώματος το οποίο είχε καταδικαστεί από το Ηνωμένα Έθνη ότι είναι παράνομο. Άρα η ελπίδα είναι όχι μόνο στο πώς θα λειτουργήσει στην συνομιλία μαζί με τον κύριο Αναστασιάδη, ο νέος ηγέτης των Τουρκοκυπρίων, αλλά και σε εκείνα τα οποία ο ίδιος λέει, και όχι μόνο στην ελιά, όχι μόνο στα τραγούδια, αλλά και στο ότι, ξέρετε, να προχωρήσω στην Αμόκουστο, αλλά θέλω λιμάνι και αεροδρόμιο να νομιμοποιηθεί. Τι σημαίνει αυτό? Να προχωρήσουμε δηλαδή στο να δεχόμαστε ότι στην Κύπρο υπάρχουν δύο κράτη, δύο λαοί, δύο γλώσσες, δύο θρησκείες. Και τούτο... το θέμα του λιμανιού της Αμοχώστου υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν πρόταση τριών προέδρων. Τάσου Παπαδόπουλου, Δημήτρη Χριστόφια και τώρα του κ. Αναστασιάδη. Δεν είναι όμως αυτό που είπε ο κ. Ακιντζή. Ναι, χωρίς την Τύμπου. Χωρίς το αεροδρόμιο της Τύμπου. Και δεν είναι μόνο για το λιμάνι ότι είναι στα Ηνωμένα Έθνη να είναι η ευθύνη. Δεν το έχει ξεκαθαρίσει. Από την άλλη πλευρά πρέπει να θυμίσουμε κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Είναι η τελευταία απογραφή πληθυσμού στα κατεχόμενα του 2011 αναδείκνυε τον αριθμό σε 300.000 περίπου πολίτες. 77.000 από αυτούς έχουν κυπριακά διαβατήρια. Εψήφισαν 179.000. Όλα αυτά τα δεδομένα εμπεριέχουν μια αντίφαση. Δηλαδή, αν όντως οι Τουρκοκύπροι πιστεύουν στην ανάγκη να νιώσουμε ότι όλοι είμαστε Κύπροι και ότι πρέπει να επιλύσουμε τον Κυπριακό ως κράτος που έχει πρόβλημα από την τουρκική εισβολή και την κατοχή και των παράνομων επικισμών, τότε έτσι απλά πρέπει να λεχθεί το πράγμα και ναι, τότε όλοι θα πιστέψουμε στην ανάγκη να λύσουμε το Κυπριακό με ποια διασφάλιση? Την απόλυτη που παρέχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία ανήκει η Κύπρος, δεν έχει μόνο ένα λαό με μία γλώσσα, με μία κουλτούρα, με μία πολιτική αντίληψη. Και όμως όλοι, κάτω από τις αρχές, την ομπρέλα που καθορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, επιβιώνουν με σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, των πολιτικών δικαιωμάτων και όλων όσων επιτρέπουν να οδηγηθούμε σε μια οικονομία η οποία να είναι εξυπηρετική για όλους. Άρα λοιπόν, είναι η ώρα να δούμε αν όντως θα στραφούμε όλοι προς την Ευρώπη για να λυθεί με τις αρχές και τις αξίες. Σημαίνει κάτι για σας το ότι δεν είναι ο κύριος Έρογλου και είναι ο κύριος Ακιντζή? Βεβαίως, υπάρχει μια μεγάλη διαφορά και υπάρχει ανεφετέρου ελπίδα ότι όντως θα ανοίξει ο δρόμος για ειλικρινείς συνομιλίες, αλλά δυστυχώς πάντα πίσω από τον κάθε τουρκοκύπριον ηγέτη βρίσκεται η Τουρκία. Περιμένουμε τι θα φανεί και από αυτού λοιπόν. Η οποία καλώς ή κακώς δεν βρίσκεται στο σκαμνί του κατηγορουμένου σαν υπεύθυνου για αυτήν την κατάσταση. Τι λέτε κύριε Δημητριάδη, υπάρχει ελπίδα μεν? Προς στιγμή φοβήθηκα να αρχίσουν ο κύριος Αγγελίδης να απαριθμεί τα αρνητικά ότι βρισκόμαστε σε κάποια εποχή που ένας συγκεκριμένος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, όταν έπαιρνε μια εισήγηση από τα Ηνωμένα Έθνη από οπουδήποτε άλλο, έκανε ειδική μελέτη να βρει τα αρνητικά και σταματούσε ως εκεί και φοβήθηκα. Όμως ο κύριος Αγγελίδης το λέγει και το εννοεί, είμαι βέβαιος, ότι ξέρεις είναι καλύτερα από τον προηγούμενο. Αυτό εμένα με ικανοποιεί. Με ικανοποιεί διότι είναι καλύτερα και τα λοιπά, αλλά με ικανοποιεί ιδιαίτερα εμένα διότι ξέρω, και το είπα και προηγουμένως, ότι ο άνθρωπος αυτός, ο κύριος Ακιντζή, εντύμως ειλικρινά ανέφερνε αυτές τις αρχές.
Δεν μπήκα σε λεπτομέρειες για το λιμάνι ή τα αεροδρόμια, τι θα έλεγαν ή τι δεν θα έλεγαν. Δεν το συζητούμε αυτό το θέμα. Ξέρω μόνο ότι όταν μιλούσαμε για κάποια θέματα αυτού του είδους, η αντίδραση του προηγούμενου αρχηγού της τουρκοκυπριακής κοινωνίας ήταν αρνητική. Τείχος. Πάμε παρακάτω. Άρα είμαστε καλύτερα. Να ευχόμεθα να βρούμε και τρόπους να γίνουμε ακόμα καλύτερα. Διότι δεν αναμένεται να βρεθεί κάποιος μεσσίας ο οποίος θα μας λύσει αυτό το πρόβλημα έτσι άνωθεν και τα λοιπά. Ναι, είναι η Τουρκία εκεί. Αλλά ξέρετε, σήμερα η Τουρκία έχει και ακόμα μια δυσκολία να προβάλλει, έστω και διεθνώς αν όχι εδώ, το επιχείρημα ότι τώρα οι Τουρκοκυπροί θέλουν κάτι άλλο από αυτό που προσβεύω εγώ ή που θα λέγει ότι προσβεύει. Άρα έχει ακόμα μια δυσκολία. Εάν εμείς, και όταν λέγω εμείς εννοώ και οι Τουρκοκύπροι και οι Ελληνοκύπροι της Κύπρου, κατά κάποιον τρόπο να ενώσουμε το μέτωπο μας και πούμε, κοίταξε, η πλειοψηφία αυτού του τόπου θέλει να έχουμε εδώ ένα σύνταγμα, κάτι τέλος πάντων δεν είναι τόσο δύσκολο να γίνει, άλλα κράτη έχουν ένα σύστημα το οποίο ικανοποιεί αυτές τις καταστάσεις. Δεν είμαστε οι μόνοι στον κόσμο. Και εφόσον υπάρχει καλή θέληση και εφόσον υπάρχει μια αλλαγή προς αυτή την κατεύθυνση, εγώ είμαι ευτυχής. Εχθές εγώ όταν μίλησα του κύριου Ακιντζή, Έλα να μας τα λέτε κύριε Δημητριάδη. Μίλησατε χθες με τον κύριο Ακιντζή. Όχι, το τηλέφωνο δεν εννοώ να τον ενοχλήσω τον άνθρωπο να πάω, αλλά ήξερα, έβλεπα, άκουα, ήταν συγκινημένος ο άνθρωπος. Ναι. Πραγματικά συγκινημένος, και επειδή ξέρω και το παρελθόν του ότι πιστεύει εκείνα που λέει, ήμουν ευτυχέστατος. Κύριε Κεζήριο, εκείνο το οποίο παρατηρήσαμε ήταν μια διακριτική στάση από πλευράς της Άγκυρας σε αυτές τις διαδικασίες εκλογής στο ψευδοκράτος. Δόθησαν διάφορες ερμηνείες ή μάλλον απεφεύχθησαν ερμηνείες, είπαν πήρε αποστάσεις, δεν παρενέβη κτλ. Και διερωτάται κάποιος μήπως και αυτή η στάση από μακριά ήταν κάποιας μορφής συνειδητή τοποθέτηση που άφηνε χώρο για τον Α ή τον Β εάν οι Τουρκοκύπριοι επέλεγαν να το διαλέξουν. Ναι, είναι γεγονός ότι η Άγκυρα δεν έκανε καμιά κίνηση να προστατεύσει τον χαμένο των εκλογών, τον Ντερβίς Ερόγλου. Συνήθως ένας εκπρόσωπος του τουρκικού εθνικισμού που μιλάει με αυτή τη γλώσσα, την εθνικιστική αφήγηση, ζήτω πατρίδα κτλ., περιμένει κανείς να τον στηρίξουν από την Άγκυρα, έτσι. Και μάλιστα έκανε απελπισμένες προσπάθειες κύριος Ερόγλου, ακόμα να ταυτίσει τον κύριο Ακιντζή με τον Φετουλάχ Γκουλέν που είναι μισοτής των Ταϊπ Ερντοάν για να εξασφαλίσει βοήθεια από τον Ταϊπ Ερντοάν. Παρ' όλα αυτά δεν τα κατάφερε και η Τουρκία άφησε τον Ερόγλου να τελειώσει την πολιτική του καριέρα με τον τρόπο που τέλειωσε, με μια μεγάλη εξαίρεση θα έλεγα των Τουρκοκυπρίων κατά ό,τι εκπροσωπεί ο κύριος Ερόγλου. Κατά του ξεχωριστού κράτους, κατά της διχοτόμησης, και έδωσα μια εντολή στον κύριο Ακιντζή για να ξεκινήσει την επανένωση της Κύπρου, βεβαίως σε βάση της Ομοσπονδιακής Λύσης. Γιατί εδώ θέλω να κάνω ένα παράθεση. Αυτοί που υπερασπίζουν τον ενιαίο κράτος στην Κύπρο κατά της Ομοσπονδίας είναι βεβαίως δικαίωμα τους και πρέπει να συζητήσουμε αυτά τα πράγματα. Όμως δίνουν να πιστέψουν ότι δεν παίζει κανένα διαφορά ο ρόλος του ηγέτη στα κατοχόμενα. Όμως υπάρχει μια αντίφαση. Δηλαδή, αν υποστηρίζεις το ενιαίο κράτος, είναι άλλο πράγμα, και άλλο πράγμα να μπει δεν παίζει ρόλο άλλο ηγέτη στα κατοχόμενα για να κάνει ομοσπονδιακή λύση. Εντολή του Ακιντζή είναι να κάνει ομοσπονδιακή λύση βάσει πολιτικής ισότητας. Έτσι. Ταυτόχρονα, για να απαντήσω ξανά στην ερώτησή σας, η Τουρκία ξέρει πολύ καλά οι 60% που ψήφισαν Ακιντζή τι σημαίνει και τι νιώθουν σε σχέση με την Τουρκία. Αυτά τα ψήφοι πάνε και κατά της Τουρκίας. Κατά της υπερβολικής παρουσίας της Τουρκίας. Είναι κίνημα ταυτότητας. Όταν λέγω είναι μια τουρκοκυπριωτικότητα με ελιά και τραγούδια και όχι με σύμβολους του τουρκικού εθνικισμού, αυτή είναι μια αφήγηση που στρέφεται κατά και την Τουρκία. Και είναι γεγονός ότι 40 χρόνια μετά από την εισβολή η κοινότητα βρίσκεται σε πλήρη αδιέξοδο και αντιλαμβάνεται ότι σταδιακά χάνεται σε αυτό το κόσμο του τουρκικού έθνους. Από άποψη κεφάλαιο, από άποψη πληθυσμό, από άποψη κτλ. Άρα είναι μια μεγάλη ανατροπή, το οποίο η Τουρκία νομίζω ήταν πολύ προσεκτική να μην προκαλέσει περισσότερη αντίδραση. Γιατί ήξερε ότι αν έδειχνε
υπόδειχνε οποιονδήποτε άλλο και έκανε παρέμβαση, θα ήταν ίσως πολύ πιο μεγαλύτερη η εξόρμηση των τουρκοκυπρίων. Γιατί εδώ υπάρχουν ευαισθησίες γύρω από τα θέματα ταυτότητας και περηφάνειας. Οι Τουρκοκύπριοι εχθές ψήφισαν για την περηφάνεια τους που αγνοεί συχνά η Τουρκία με διαχειρισμούς που κάνει. Άρα όλα αυτά μας δίνουν ένα πλαίσιο. Και αυτό το πλαίσιο είναι πάρα πολύ θετικό. Momentum της ομοσπονδιακής λύσης από σήμερα έχει διαμορφωθεί. Δύο ηγέτες από τη Λεμεσό θα αναλάβουν αυτό το καθήκον από αύριο, να ενώσουν την Κύπρο βάσει ψηφισμάτων των ΗΠΑ, και αυτό που μας ξέρουμε, που ίσως είναι μοναδική μας ρεαλιστική ελπίδα. Λοιπόν, η ομοσπονδιακή λύση. Εδώ είμαστε. Κατάληξη, κύριε Αγγελίδη. Κοιτάξτε, και την εποχή που εξελέγει ο κύριος Ταλάτ υπήρξαν και τότε ελπίδες, διότι εφεύρουμε από έναν Τουρκοκύπριο ηγέτη, ο οποίος ήταν απόλυτος σε αυτό που λέει των τουρκικών εθνικισμών. Η διαφορά είναι ότι συνήψηκε κάποια συμφωνία. Θυμηθείτε τη συμφωνία του Ιουλίου μαζί με τον 8 Ιουλίου μαζί με τον Τάσο τον Παπαδόπουλο, τον Αγεμνίστο. Πήγαινε στην Κωνσταντινούπολη και επέστρεψε και είπε: ξέρετε, δεν είναι ιερά αυτή η συμφωνία. Άρα είναι δυνατόν να παραβιαστεί. Άρα είναι δυνατόν να μην την εφαρμόσουμε. Άρα λοιπόν, μακάρι οι ελπίδες να είναι όπως έχουν περιγραφεί προηγουμένως, δηλαδή η αξιοπρέπεια και η αντίληψη του Τουρκοκύπριου ότι θέλει να νιώθει την Κύπρο σαν την πατρίδα πράγματι, χωρίς να εξαρτάται από την Τουρκία, αυτό να οδηγήσει όντως σε μια λύση η οποία θα πρέπει να έχει σχέση όμως με τον απόλυτο σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και βεβαίως θα είναι προσπάθεια επανένωσης ή αποκατάστασης των δικαιωμάτων. Και εμείς λέμε ότι ναι, επ' αυτού έχουμε την εξασφαλισμένη από την Ευρώπη οδηγία, κατεύθυνση να στραφούμε προς τα ανθρώπινα δικαιώματα και προς τον απόλυτο σεβασμό σε μια λύση που δεν θα έχει σχέση η Τουρκία, ο στρατός κατοχής της και η παράνομη έπικη. Κύριε Αγγελίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Δημήτρη, ευχαριστώ και εσάς. Κύριε Κιζηριουρέ, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία στην εκπομπή.